Καλημέρα ομάδα. Καλημέρα ανιχνευτές μετάλλων XPDEOS Fan Club GR. Λοιπόν, σήμερα μετά από τόσο καιρό, βόλεψε καιρός, είπα να βγάλω το Raid Fighter έξω. Όχι να κάνω μία δοκιμή για να πιάσω κάποιο στόχο, μόνο και μόνο για παρουσίαση και γενικά για τις λειτουργίες που παρέχει το Raid Fighter. Αυτή τη στιγμή την έχω κλειστή τη μονάδα. Το βασικότερο σε αυτή τη μονάδα είναι να πάρουμε ένα σωστό ground balance. Για να το πετύχουμε αυτό, εκτός από την δικιά του γύρω στη δικιά του βάση, την οποία τη πάντα χρησιμοποιώ αυτή τη βάση, έχω και δύο έξτρα πασαλάκια. Αυτά εδώ τα δύο. Έχω φτιάξει ένα καλώδιο με ένα κονέκτορα, δύο κροκοδιλάκια τα οποία τα συνδέω. Είναι περίπου στα 55 εκατοστά τα πασαλάκια. Είναι ατσάλινα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μπρούτσινα, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και χάλκινα. Εγώ αυτή τη στιγμή πήρα τα ατσάλινα. Έχω και μπρούτσινα, έχω και χάλκινα. Το πιο βασικό σε αυτές τις μονάδες, συγκεκριμένα για το Raid Fighter όπως και για το Spectra, είναι να πάρουμε ένα σωστό ground balance. Ένα επιθυμητό ground balance για μένα είναι μία τιμή εδάφους από 65 έως 85, και γι' αυτό χρησιμοποιώ τα βασαλάκια. Για να βάλω τη δικιά του γύρωση μέσα, πιθανόν να μην έχω το επιθυμητό ground balance. Οπότε χρησιμοποιώ αυτά τα βασαλάκια στην περίπτωση που το έδαφος είναι αρκετά υγρό, έχουμε υγρασία. Οπότε αν έχουμε υγρασία δεν θα είναι εφικτή η μέτρηση του στο έδαφος. Βέβαια πιο κάτω που έχει ήλιο μπορώ να πάρω ένα ground balance επιθυμητό, δηλαδή να το ελέγξω εγώ ανεβάζοντας ή κατεβάζοντας τα πασαλάκια πιο βαθιά στο έδαφος ή πιο ψηλά, για να πάρω ας πούμε μια τιμή από 65 στους 85. Τώρα στο συγκεκριμένο χώρο έχει λίγο υγρασία και το ground balance που θα πάρουμε θα είναι μέτριο. Πάμε να δούμε λίγο τις λειτουργίες. Θα συνδέσω τον κονέκτορα και με αυτό το πλήκτρο ανοίγουμε τη μονάδα. Εδώ λέει Distance OK. Τώρα αν πατήσουμε 5 φορές αυτό εδώ το πλήκτρο θα μας βάλει στο μενού του. Εδώ το μηχάνημα βλέπετε κάνει αναγνώριση εδάφους. Θα δούμε τώρα τη τιμή που θα μας βγάλει. Μας βγάζει 45. Το 45 για μένα είναι μία μέτρια έδειξη εδάφους. Δεν είμαι και τόσο πολύ ικανοποιημένος, αλλά ήρθα σε αυτό το σημείο που είναι λίγο σκιερό και μπορείτε να δείτε και τις λειτουργίες της οθόνης. Εδώ είναι ρυθμισμένο στο ASIM και στις 87.000 Hz. Πάμε λοιπόν να πάμε εμείς παράδειγμα στο χρυσό. Με αυτό εδώ το βέλος το αλλάζουμε. Πάμε στον ορύχαλκο, μπρούτζο δηλαδή. Ξεκινάει από τα 11.300 Hz. Πάμε στο χαλκό, στα 11.700 Hz. Πάμε στο διαμάντι. Εδώ η Ελλάδα δεν φημίζεται, δεν έχει και διαμάντια, το προσπερνάμε. Πάμε στο σίδηρο. Ξεκινάει από τα 16.800 Hz. Πάμε στο νερό, από τα 10.000 Hz. Επαναλαμβάνω πιέζοντας αυτό εδώ το πλήκτρο μία φορά. Πάμε στο void, το οποίο είναι κενό εδάφους, στο 700 Hz. Και πάμε στις free συχνότητες από τα 9.978 Hz. Μπορούμε τώρα να το ανεβάσουμε όσο θέλουμε. Mi 12 free από τα 10.000 Hz. Το ίδιο μπορούμε να ανεβάσουμε ή να κατεβάσουμε αντίστοιχα. Στη Mi 13 free από τα 9.123 Hz. Mi 14 free 40.000 Hz. Mi 15 ξανά 40.000 Hz. Mi 16. Και πάμε τώρα στο χρυσό, ο οποίος έχω βάλει εγώ μια συχνότητα, τη δουλεύω αρκετά συχνά, το 52 Hz. Πάμε λοιπόν να δούμε τι συμβαίνει πατώντας αυτό εδώ το πλήκτρο. Εδώ
μας λέει η μονάδα σαν πόσα μέτρα θέλουμε να δουλέψουμε. Στα 1200 μέτρα ξεκινάει από τα 300 μέτρα και πιέζοντας το πάνω ή το κάτω βέλος ξεκινάμε 300 μέτρα, 400, 600, ανεβαίνουμε και η εμβέλειά του φτάνει στα 2100 μέτρα. Βέβαια ποτέ δεν θα δουλέψω εγώ αυτή την ένδειξη και θα σας εξηγήσω γιατί. Η απόσταση που συνήθως θα δουλέψω εγώ θα είναι 700 με 600 μέτρα. Ας πάρουμε, ξέρω εγώ, τα 600 μέτρα. Πιέζουμε το κουμπάκι εδώ δεξιά που βλέπουμε και η μονάδα αρχίζει σιγά σιγά να χρονομετράει ανάποδα ώστε να μπει στην λειτουργία της. Ψάχνει, απορρίπτει αυτή τη στιγμή τους ψευδείς στόχους και βλέπετε εδώ βγαίνει η κυματομορφή που μας λέει ότι είμαστε έτοιμοι να λειτουργήσουμε τη μονάδα. Την αφήνουμε κάτω λοιπόν και θα περιμένουμε περίπου, εγώ δηλαδή, στα 15 με 20 λεπτά. Βέβαια ο κατασκευαστής μας λέει ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε από τώρα, αλλά λόγω εμπειρίας και από το Spectra καλό είναι να περιμένουμε 15 με 20 λεπτά να γιώσει πάρα πολύ καλά στο έδαφος, ούτως ώστε να έχουμε πολύ καλύτερο αποτέλεσμα όσον αφορά την έβρεση στόχου. Της έχει ένδειξη εδώ ένα κομβίο το οποίο είναι στα γραμμάρια και στα κιλά. Αυτό σε συνδυασμό και με τα μέτρα υπολογίζουμε εμείς, εγώ το έχω κάπου στη μέση τώρα. Ας υποθέσουμε ότι έχει περάσει το 1/4 και θέλουμε εμείς να ξεκινήσουμε να βρούμε έναν στόχο το οποίο είτε από πληροφορία είτε στην τύχη ποτέ δεν ξέρει κανένας τι θα μας δείξει. Συνδέω λοιπόν τα κροκοδιλάκια το ενισχυτή. Μία ένδειξη να δούμε αν λειτουργεί. Είναι σε λειτουργία ο ενισχυτής. Ακούμε ένα χαρακτηριστικό ήχο. Εφόσον τον ακούσαμε σημαίνει ότι ο ενισχυτής είναι σε λειτουργία και είμαστε σε ετοιμότητα να ξεκινήσουμε. Κοιτάμε πάντα να είμαστε κοντά στα 3 μέτρα περίπου από τη μονάδα. Θα πρέπει να είμαστε πάντα χαλαροί, τα χέρια μας να σχηματίζουν ορθή γωνία, ακουμπώντας ελαφρά στα πλευρά μας και μία ελαφριά κλίση προς τα κάτω. Από εκεί και πέρα, όταν κρίνουμε εμείς έχει περάσει το 15 λεπτό, έχουν περάσει τα 20 λεπτά, αρχίζουμε και κάνουμε μία περιστροφή προς τους δείκτες, όπως ο δείκτες ενός ρολογιού, δεξιόστροφη. Είμαστε χαλαροί και πάμε, εάν θα έχουμε κάποια ένδειξη. Δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε, τα χέρια μας να είναι πάντα χαλαρά. Οι βέργες είναι πάρα πολύ ευαίσθητες και αυτό σημαίνει ότι όταν κάποιος θέλει να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο μηχάνημα ή με σκέτες βέργες τύπου Γ, θα πρέπει να φτάσει σε σημείο να τρέχει και οι βέργες να είναι σταθερές. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο πρέπει κάποιος να ασχοληθεί και να το μάθει. Προς το παρόν δεν είχαμε κάποια ένδειξη, δεν μας έδωσε κάποιο στόχο. Μία στροφή δεν θέλει παραπάνω από μία στροφή. Εάν υπάρχει στόχος θα είναι ορατός. Όταν θα έχουμε κάποιο στόχο, οι βέργες αρχίζουν να διπλώνουν. Οι βέργες θα πρέπει να διπλώσουν, να παραλληλήσουν σε αυτό το σημείο. Εδώ πέρα
για μένα δεν είναι στόχος. Εδώ πέρα, αν υποθέσουμε ότι είμαστε πάνω από το στόχο, οι βέργες σίγουρα σε αυτό το σημείο θα διπλώσουν. Εάν προσπεράσουμε τον στόχο, οι βέργες θα αρχίσουν, τώρα τις γυρνάω τις βέργες με τους δείχτες με το δαχτύλο μου, οι βέργες θα αρχίσουν να πηγαίνουν προς τα πίσω. Εάν κάνουμε πάλι βήματα προς τα πίσω και είμαστε πάνω από το στόχο, οι βέργες πάλι θα παραλληλήσουν. Για μένα αυτό εδώ το σταύρωμα των βεργών δεν σημαίνει ότι είναι στόχος. Μπορεί και να είναι όμως, να είναι κάποιος πιο μεμακρυσμένος. Σε αυτή την περίπτωση τι θα κάνω? Εάν επιμένει το σήμα να είναι σε αυτή εδώ τη θέση, το μόνο που έχω να κάνω είναι να πάρω τη μονάδα, να πάω πιο κοντά στο στόχο, γύρω στα 50-60 μέτρα από εκεί που είμαι, και αν δω ότι οι βέργες έχουν μία κλίση περισσότερη από ό,τι είχαν πριν, σημαίνει ότι το σήμα είναι πραγματικό και ότι πλησιάζουν το στόχο. Εμείς θέλουμε όμως να παραλληλήσουν οι βέργες. Τι κάνουμε? Πηγαίνουμε άλλα 15-20 μέτρα, κάνουμε άλλο ένα κάρφωμα, προσπαθώντας πάντα να έχουμε το σωστό ground balance. Όταν φτάσουν οι βέργες και φτάσουν σε αυτό το σημείο, οπότε αρχίζουμε και κάνουμε μία ελικοειδή πορεία προς το στόχο, και κάθε φορά που θα είμαστε αυτή την ευθεία και στη γραμμή του στόχου, οι βέργες θα παραλληλίζουν. Θα ήθελα να σημειώσω ότι, και αυτό μου έχει τύχει, όταν ο στόχος είναι αρκετά μεγάλος, δεν έχει σημασία αν είναι χρυσός, αν είναι λίρες, αν είναι χαλκός, αν είναι σίδηρος, αν είναι αλουμίνια, αν είναι ασήμι. Όταν ο στόχος είναι μεγάλος και πλησιάσουμε περίπου στα 2-3 μέτρα, εδώ στα χέρια μας θα νιώσουμε ένα ελαφρό μούδιασμα. Ένα μούδιασμα σαν να μας χτυπάει ένα ρεύμα. Δεν είναι κάτι σημαντικό, απλά έχουμε την έδειξη ότι ναι, εδώ σε αυτήν εδώ την περιοχή υπάρχει ο στόχος. Υπάρχει όμως μία μέθοδος για να βρούμε ακριβώς, να κεντράρουμε, να δούμε εδώ σε αυτό το σημείο είναι ο στόχος. Δεν θα πω τώρα να σας δείξω πώς είναι αυτή η διαδικασία, σε κάποια άλλη παρουσίαση, όταν θα ξαναβγώ στο βουνό και θα έχω κάποιο στόχο. Θα σας το δείξω πώς μπορούμε να είμαστε ακριβώς πάνω από το στόχο, αλλά επειδή είναι λίγο χρονοβόρα διαδικασία, σε αυτή την περίπτωση, όταν ξέρω ότι ο στόχος είναι κάπου σε αυτό το κομμάτι 2x2, 3x3, να μου δώσει τη λύση το Expideos με το νέο ποινίο του X35 και με την νέα έκδοση, το λογισμικό version 5.2, και από εκεί πέρα σκανάρουμε με το δίσκο μας. Και να θυμίσω και ακόμη μια φορά, είτε είναι Spectre είτε είναι Red Finder, αυτά τα δύο μηχανήματα δεν αποτελούν ένα όργανο διασκόπησης βυθού, εδάφους, λιμνών ή οτιδήποτε άλλο το οποίο εμπίπτει μέσα στην υπουργική απόφαση. Θα μου πείτε, που ξέχασα να πω είναι ότι όταν θα μπούμε στο μενού που θα μας δείξει εδώ πέρα η οθόνη, το δείχνω πάλι καθώς ανοίγω τη μονάδα, the standard locator, αν πατήσω 5 φορές γρήγορα θα μας βάλει σε ένα μενού. Από αυτό το μενού τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να επιλέξουμε την αυτόματη λειτουργία του Rate Finder. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει όταν θα έχουμε βάλει τα πασαράκια στο έδαφος ή τη δικιά του γείωση,
Όταν θα κουμπώσουμε τον κονέκτορα, αυτόματα θα μπει σε λειτουργία. Αυτό όμως θα γίνει στην περίπτωση που το Rate Finder πάρει μια σωστή ένδειξη εδάφους, ένα σωστό ground balance. Εάν πάρει 0, δεν θα ανάψει και η μονάδα, οπότε επιλέγουμε κάποιο άλλο σημείο να κάνουμε το κάρφωμα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Σας εύχομαι το υπόλοιπο της ημέρας να είναι όπως εσείς επιθυμείτε, και για οποιαδήποτε απορία μπορείτε να την παραθέσετε μέσα στην ομάδα. Κάθε φορά λέγοντας θα κλείσω, κάτι άλλο καινούριο σκέφτομαι. Προς το παρόν δεν νομίζω ότι έχω να πω κάτι άλλο όσο αφορά τα τεχνικά χαρακτηριστικά και τη λειτουργία του. Εύχομαι για όσους από εσάς θέλετε να το αποκτήσετε και να είστε σίγουροι ότι τα χρήματά σας δεν θα πάνε χαμένα. Τουλάχιστον αυτό προσωπικά το έχω διαπιστώσει όσο αφορά με το Spectra. Να είστε καλά, καλή σας μέρα και θα τα πούμε στην ομάδα.